Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα δούμε αφαίρεση φυσικών αριθμών. Μετρώντας το πλήθος αυτών των κύβων βλέπουμε πως έχουμε τον αριθμό 200 γιατί πρόκειται για 2 εκατοντάδες, 30 αφού έχουμε 3 δεκάδες, 3 δηλαδή 233. Γράφουμε τον αριθμό μας 233. Έστω ότι θέλουμε να αφαιρέσουμε 19 μονάδες από αυτόν τον αριθμό. Μείον 19. Ξεκινούμε πάντα από τις μονάδες. Από τις 3 μονάδες, από αυτές εδώ τις 3 μονάδες, θέλουμε να αφαιρέσουμε 9. Φυσικά δεν μπορούμε να βγάλουμε 9 από τις 3. Έτσι λοιπόν, από τη μία δεκάδα, αυτή εδώ θα την χαλάσουμε και έτσι λοιπόν θα έχουμε 10 μονάδες και 3, 13 μονάδες. 13. Και τώρα οι δεκάδες μου όμως έμειναν 2. Άρα οι δεκάδες μου έμειναν 2. Από τις 13 τώρα μονάδες θα βγάλω 9, δηλαδή 4. Και από τις 2 δεκάδες που έχουν μείνει θα βγάλω ακόμα μία, δηλαδή μία δεκάδα. Και θα μου μείνουν και 2 εκατοντάδες. Έτσι λοιπόν, από το 233, εάν αφαιρέσουμε 19, θα έχουμε διαφορά 214 μονάδες. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια.